Καλησπέρα σας. Με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και εγώ την Ελληνέα για τη φιλοξενία. Σήμερα είμαστε εδώ. Βρίσκομαι εδώ ως συνεργάτης της RMS να σας παρουσιάσω το σχετισμό της τεχνητής νοημοσύνης και της βιομηχανικής ασφάλειας σε 3 σύντομες ενότητες, συνοψίζοντας τα βασικά θέματα, το πώς σχετίζεται η βιομηχανική ασφάλεια στα σύγχρονα συστήματα διαχείρισης ασφάλειας. Αρχικά, ολοένα και πληθαίνουν οι εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης στα συστήματα διαχείρισης ασφάλειας. Είναι ένα σημαντικό εργαλείο, αλλά αυτό παραμένει. Είναι ένα εργαλείο το οποίο εμείς πρέπει να δούμε το πώς θα το εκμεταλλευτούμε και με ποιους τρόπους, αναλόγως στις ανάγκες, τις εξειδικευμένες ανάγκες κάθε εγκατάστασης, το οποίο μπορεί να κάνει τόσο πρόβλεψη, όσο και σε πραγματικό χρόνο να εντοπίσει ανασφαλείς συνθήκες, είτε να ενημερώσει και να καθοδηγήσει τους εργαζόμενους, είτε να κάνει και ενέργειες. Τρόποι λοιπόν που μπορεί η βιομηχανική ασφάλεια να βοηθήσει και να συμβάλλει, η τεχνητή νοημοσύνη να βοηθήσει και να συμβάλλει στη βιομηχανική ασφάλεια. Πρόβλεψη επικίνδυνων καταστάσεων. Πώς γίνεται αυτό? Συλλογή πληροφοριών και δεδομένων. Αυτό γίνεται μέσω αισθητήρων, είτε αυτό λέγεται θερμοκρασία, είτε αυτό είναι πίεση, είτε μέσω κραδασμών. Πρόβλεψη μέσω μηχανικής μάθησης, που αναφέρθηκε αρκετές φορές. Με τη χρήση των αλγορίθμων, λοιπόν, μπορούμε να εντοπίσουμε μοτίβα και να προβλέψουμε ατυχήματα. Αυτό σημαίνει ότι μια πληροφορία που για μας μπορεί να ήταν αδιάφορη, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη παραμένει, αποθηκεύεται και μπορεί να την εκμεταλλευτεί και σε βάθος χρόνου μια μικρή αυξομοίωση της πίεσης, μια μικρή ένδειξη σε ένα μανόμετρο, μια μικρή ένδειξη στα αισθητήρια τα οποία επεξεργάζεται τα δεδομένα η τεχνητή νοημοσύνη, να αποτέλεσε πληροφορία, μελλοντική πληροφορία στο να προβλέψει ένα ατύχημα ή μια ανασφαλή κατάσταση η οποία θα μπορούσε να οδηγήσει σε ένα ατύχημα. Αναλύει δεδομένα και προβλέπει τις συνθήκες, χρησιμοποιεί λοιπόν και ιστορικά δεδομένα και κάνει σχετικές προσομοιώσεις. Εντοπίζει επικίνδυνες καταστάσεις σε πραγματικό χρόνο. Είναι αυτό που αναφέραμε πριν και είδαμε και ωραία παραδείγματα με τις κάμερες. Η τεχνητή νοημοσύνη λοιπόν μπορεί να ενσωματωθεί σε κάμερες ασφαλείας για να αναλύσει μέσω της εικόνας και να ανιχνεύσει επικίνδυνες καταστάσεις. Παραδείγματος χάρη, τα μέσα ατομικής προστασίας, αν χρησιμοποιούνται σωστά και καθ' όλη τη διάρκεια των εργασιών, αν είναι τα κατάλληλα για τη ζώνη όπου έχει εισέλθει ο εργαζόμενος. Ακόμα και η ίδια είσοδος σε κάποια απαγορευμένη ζώνη σε έναν εργαζόμενο, αν είναι επιτρεπτή, αν κινούνται εργαζόμενοι κοντά σε κινούμενα μέρη μηχανών. Και ξαναλέω, είναι σημαντικό ότι πέρα από το γεγονός ότι θα μπορούσε να δώσει τις σχετικές οδηγίες ή να βαρέσει το σχετικό αλάρμ, θα μπορούσε ακόμα και να επέμβει στην παραγωγική διαδικασία για να μπορέσει να διακόψει τη λειτουργία των μηχανών αυτών. Όπως επίσης και να εντοπίσει επικίνδυνες συγκεντρώσεις τοξικότητας αερίων, όπως εγκαταστάσεις πετρελαίου κτλ. Ως προς τις φυσικές συνθήκες, μέσω των αισθητήρων η τεχνητή νοημοσύνη παρακολουθεί σε πραγματικό χρόνο και τον περιβάλλοντα χώρο, είτε αυτό λέγεται αέρας, υγρασία, θερμοκρασία. Μπορεί να συντονίζει ρομποτικά συστήματα, το οποίο έχει ως συνέπεια να μειώνεται η ανθρώπινη παρουσία σε επικίνδυνα περιβάλλοντα εργασίας, είτε αυτό λέγεται ένα πολύ μεγάλο ύψος, είτε αυτό λέγεται μια ιδιαίτερα τοξική ατμόσφαιρα, είτε αυτό λέγεται ένας περιορισμένος χώρος. Και αυτό αναφέρθηκε για το κομμάτι της εκπαίδευσης. Η τεχνητή νοημοσύνη λοιπόν μπορεί μέσω προσαρμοσμένων προγραμμάτων εκπαίδευσης να βοηθήσει τους εργαζόμενους τόσο να κατανοήσουν καλύτερα, όσο και να εξοικειωθούν καλύτερα σε ένα ασφαλές περιβάλλον σε επικίνδυνες καταστάσεις που μπορούν να αντιμετωπίσουν στον χώρο της εργασίας, είτε μέσω της επαυξημένης, είτε μέσω του virtual reality, επαυξημένης είτε μέσω του VR και του AR. Παρακολουθείται η συμμόρφωση με τα σχετικά πρωτόκολλα, είτε πηγάζουν από την νομοθεσία, είτε πηγάζουν από τις εσωτερικές διαδικασίες της κάθε εγκατάστασης. Ελέγχεται λοιπόν η τήρηση των πρωτοκόλλων και υπάρχουν σχετικές πάλι ειδοποιήσεις, αλλά και καθοδήγηση σε πραγματικό χρόνο, αν εντοπίσουμε παραβιάσεις. Και αυτό που αναφέρθηκε νωρίτερα ήταν για την λήψη των αποφάσεων. Νομίζω ότι το AI μπορεί να μας απαντήσει και σε αυτό. Είναι το γεγονός ότι το AI θα συλλέξει πληροφορίες, θα μας δώσει το έναυσμα για να κάνουμε διορθωτικές ενέργειες. Ποιος θα λάβει όμως την απόφαση για το πώς θα διαχειριστούμε αυτές τις πληροφορίες? Εμείς θα το έχουμε κάνει από πριν και το AI απλά θα το εφαρμόσει. Οπότε είναι μια αυτοματοποιημένη λήψη αποφάσεων, εφόσον εντοπιστεί κάποιος κίνδυνος, και ακόμα και αυτοματοποιημένη συντήρηση, εφόσον κρίνει ο αλγόριθμος ότι πρέπει αυτό να συμβεί. Έστω και αν αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ πιο πριν από την προγραμματισμένη, ή δεν απαιτείται άμεσα να γίνει κάποια διορθωτική ενέργεια.
Τα chatbox που τα είδαμε και πριν είναι ένα μέσο στο οποίο θα μπορούν οι εργαζόμενοι να επικοινωνούν και να λαμβάνουν οδηγίες σε πραγματικό χρόνο, όχι μόνο σε περίπτωση ατυχήματος και έκτακτης ανάγκης, αλλά και οδηγίες που αφορούν το αντικείμενο της εργασίας και τις διαδικασίες προετοιμασίας αυτής. Και καταλήγουμε στη δεύτερη μικρή ενότητα, που έχει να κάνει με την ποσοτική και την ποιοτική προσέγγιση των ανωτέρων. Οπότε είναι ουσιαστικά συνοψίζοντας τα παραπάνω, βλέπουμε ότι ποσοτικά, μετρήσιμα δηλαδή, μπορούμε να οδηγηθούμε με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στη μείωση ατυχημάτων, να μειώσουμε το χρόνο απόκρισης σε έκτακτες ανάγκες, να μειωθεί το κόστος συντήρησης λειτουργίας και να αυξηθεί η απόδοση των εργαζομένων και κατά συνέπεια να αυξηθεί και η παραγωγικότητα. Ως προς το ποιοτικό κομμάτι της προσέγγισης, βελτιώνεται η κουλτούρα ασφάλειας, που είναι και το ζητούμενο. Ο εργαζόμενος έχει καλύτερη αντίληψη του ρόλου του μέσα σε αυτό, αναπτύσσεται τεχνογνωσία, ανάλυση των καλών πρακτικών που εφαρμόζουμε στον χώρο της εργασίας, αλλά μπορεί να προκύψουν ακόμη και αλλαγές στην ηγεσία ή και στη διοίκηση της ασφάλειας. Ποσοτικά, λοιπόν, μετρήσιμα και ποιοτικά αντίστοιχα, καταλήγουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να μας βοηθήσει με διαφορετικούς τρόπους και στα δύο. Και η τρίτη μικρή ενότητα και αυτή, ολοκληρώνοντας, είναι στο πώς θα γίνει αυτή η μετάβαση. Οπότε, ουσιαστικά, αναφέραμε τις δύο πρώτες ενότητες κατά βάση στην προκειμένη περίπτωση να καταλήξουμε εδώ, στο ότι ναι, μπορεί να μας βοηθήσει, αλλά αυτό πρέπει να γίνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο, με ένα πρότυπο τρόπο. Οπότε, το πρώτο βήμα είναι η ανάλυση των αναγκών και των στόχων. Θα πρέπει να έχουμε σαφή κατανόηση των αναγκών και των στόχων για ποιο λόγο θέλω να χρησιμοποιήσω την τεχνητή νοημοσύνη και πού θα το κάνω αυτό. Η λύση, λοιπόν, που προτείνεται στην προκειμένη περίπτωση είναι να έχω ένα στρατηγικό πλάνο και να ξέρω ακριβώς τους λόγους για τους οποίους θέλω να χρησιμοποιήσω την τεχνητή νοημοσύνη και πού ακριβώς θέλω να χρησιμοποιήσω την τεχνητή νοημοσύνη. Όπως επίσης να επιλέξω να δώσω προτεραιότητα στις πιο σημαντικές διαδικασίες, οι οποίες ενέχουν το υψηλότερο ρίσκο. Ένα δεύτερο ζήτημα που θα πρέπει στη συγκεκριμένη ενότητα να δούμε είναι το κομμάτι της εκπαίδευσης των εργαζομένων. Θα πρέπει να υπάρχει σωστή και επαρκής εκπαίδευση των εργαζομένων στα νέα αυτά εργαλεία. Η τεχνητή νοημοσύνη θα πρέπει να είναι συμπληρωματική και θα πρέπει να είναι σαφές αυτό στους εργαζόμενους. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν έχει έρθει να τους αντικαταστήσει. Ίσα-ίσα που η συντήρηση της τεχνητής νοημοσύνης απαιτεί κόσμο και κόσμο με υψηλή τεχνογνωσία. Προτινόμενη προσέγγιση, λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση, να υπάρχουν προγράμματα εκπαίδευσης, να δημιουργηθούν ειδικά προγράμματα εκπαίδευσης και να προωθηθεί η συνεργασία ανθρώπων και μηχανών και να δοθεί έμφαση ότι πρόκειται για μια υποβοήθηση και όχι για μια αντικατάσταση. Τρίτο, επιλογή και εξατομίκευση των τεχνολογικών λύσεων. Επιλογή, λοιπόν, της κατάλληλης τεχνολογίας, η οποία με βάση τα κριτήρια και τις ανάγκες της εκάστοτε βιομηχανίας θα δώσει τις λύσεις που ψάχνει. Και αυτό γίνεται μόνο όταν έχουμε συνεργασία με επαγγελματίες του αντικειμένου, ανθρώπους οι οποίοι έχουν εξειδικευτεί πάνω στο αντικείμενο και κάνοντάς το σταδιακά. Έχοντας δηλαδή κάποια πιλωτικά προγράμματα, σιγά-σιγά αντικαθιστώντας και εναρμονίζοντας τις παλιές πρακτικές με τις νέες. Τέθηκε και το ζήτημα των προσωπικών δεδομένων. Όταν μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη, δεν μπορούμε παρά να μιλάμε για συνεχή συλλογή πληροφοριών. Οπότε, όλες αυτές οι πληροφορίες θα πρέπει με κάποιο τρόπο να διασφαλίζονται. Είναι το GDPR που λέμε. Οπότε, τα πρότυπα θα πρέπει να είναι αυστηρά, όπως λόγου χάρη, σαν παράδειγμα, το θέμα της κρυπτογράφησης, γιατί μιλάμε για ένα τεράστιο όγκο πληροφορίας. Βεβαίως, τα συστήματα αυτά δεν τα φτιάχνεις μία φορά και τα αφήνεις και λειτουργούν, οπότε πρέπει να υπάρχει συνεχής παρακολούθηση, έλεγχος, προσαρμογή στις ανάγκες και στις αλλαγές της εγκατάστασης. Η τεχνολογία, λοιπόν, της τεχνητής νοημοσύνης, επειδή εξελίσσεται συνεχώς, για να παραμείνει αποτελεσματική, θα πρέπει συνεχώς να είναι υπό παρακολούθηση ως προς την απόδοσή της και ως προς το πώς μας λύνει τα προβλήματα τα οποία έχουμε θέσει εμείς ως στόχους. Αυτό είναι παλιό πρόβλημα, δεν είναι καινούριο. Το έχουμε σε όλα τα συστήματα διαχείρισης ασφάλειας και σε όλες τις λογικές της βιομηχανίας, αλλά είναι και στην τεχνητή νοημοσύνη. Θα πρέπει να πείσουμε ότι αυτό είναι αποδοτικό, ότι θα πρέπει αυτή η επένδυση που έχουμε κάνει θα μας επιστραφεί πίσω, θα είναι το return του investment που έχουμε κάνει, οπότε το αποτέλεσμα στην προκειμένη περίπτωση είναι νούμερα και αριθμοί. Σύγκριση των σχετικών με την ασφάλεια δεδομένων πριν και μετά την εφαρμογή των συστημάτων AI. Αυτό δεν σημαίνει πάντα ότι το AI δεν μπορεί να βοηθήσει την εγκατάστασή μου. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι έχω πάρει τα λάθος εργαλεία για να μου κάνουν μια άλλη δουλειά.
Και το σημαντικότερο ίσως από όλα είναι αυτό που επίσης υπόθηκε για την αποδοχή από τους εμπλεκομένους. Η εισαγωγή της τεχνολογίας της τεχνητής νοημοσύνης σίγουρα θα προκαλέσει ανησυχίες, αντιστάσεις από τον κόσμο που θα κληθεί να την εφαρμόσει. Οπότε αυτό που θα πρέπει να προάγουμε εμείς από τη μεριά μας είναι ότι ο κόσμος θα πρέπει να συμμετέχει και να εκπαιδεύεται, έτσι ώστε να ενσωματωθεί και να εναρμονιστεί με αυτά τα νέα δεδομένα, να υπάρχει μια ανοιχτή επικοινωνία, να τίθονται προβληματισμοί και σε όσους εφαρμόζουν ή προσπαθούν να εφαρμόσουν αυτές τις νέες τεχνολογίες, να υπάρχει και αντίστοιχη ανταμοιβή και αντίστοιχη αναγνώριση. Και κλείνοντας, μια επιτυχημένη ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης στη βιομηχανική ασφάλεια απαιτεί μια συστηματική, συνεχή εκπαίδευση, συστηματική προετοιμασία, συνεχή εκπαίδευση και συνεχή παρακολούθηση για να μπορεί να παραμείνει αποτελεσματική. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας.